Ο ανατριχιδιασμένος. Τα Σίντοκ μπορούν να πετάνε και νύχτα τα στρατιωτικά. Θα μπορούσαν να κάνουν πυρόσβεση και τη νύχτα. Στρατιωτικά ελικόπτερα είναι. Άμα δεν μπορούν αυτά να κάνουν πτήση τη νύχτα, ποιος μπορεί? Εγώ? Εν καιρό πολέμου δηλαδή όλα τα στρατιωτικά πτυτικά μέσα δεν επιχειρούν, δεν κάνουν τίποτα, κάνουν relax και περιμένουν να ξεπεράσουν το πρωί για να κάνουν πόλεμο. Μην τρελαθούμε. Τα Σινούκ έχουν τη δυνατότητα να πάρουν κάδο από κάτω νερού, να κάνουν γέμισμα νερού από τη θάλασσα, και αν δεν βλέπουν που είναι η θάλασσα θα μπορούσαν να πάνε πριν μεγάλες μηχανότρατες σε σχηματισμό τριγώνου ή αν ήταν 4 σε σχηματισμό τετράγωνου, να βάλουν τα φώτα τους σε ένα συγκεκριμένο σημείο της θάλασσας και από εκεί να μπορεί το Σινούκ να πάρει νερό. Από εκεί και ύστερα θα μπορούσε τη ζωή να πετάξει και να πάει πάνω από τη φωτιά και να ρίξει νερό νύχτα. Έτσι, μην τρελάθουμε ότι δεν γίνεται, γίνεται και παραγίνεται. Δεν μπορεί άλλες χώρες να το κάνουν αυτό και εμείς να μην μπορούμε. Τι στο καλό που περιπανευόμαστε για τους πιλότους μας? Ανατριχιδιασμένος out. Ο ανατριχιδιασμένος.